κατά κουζινού, γιατί με ξέραν κατά κουζινού τότε. Και έβγαλα κάρτες, γιατί με τις κάρτες γνώρισα δύο-τρεις κυρίες, λίγο πιο μακριά από εδώ, και έραβα εδώ εγώ στο σπίτι μου και βοηθούσα και λίγο τον άντρα μου στη δουλειά του. Τη μοδιστρική λοιπόν, ξεκίνησα βγάζοντας κάρτες ότι ράβα. Η μοδιστρική ασκούταν πρωτίστως για την οικογένεια, γιατί την εποχή εκείνη μετά τον πόλεμο δεν υπήρχαν έτοιμα ρούχα ή δεν ήταν εύκολη η πρόσβαση σε καταστήματα ρούχων και λόγω κόστους. Τα δώρα ήταν απλά και πρακτικά. Παραδείγματος χάρη υφάσματα για τον νεογέννητο και οι μοδίστρες περήφανες για τα καλλιτεχνήματά τους. Από την Αθήνα η Ευθυμία Γούναρη μας διηγείται. Εγώ δεν έραβα ξένα, αλλά έραβα την αδελφή μου. Τα παιδιά μου, τα πιο καλοντημένα παιδιά ήταν τα δικά μου τα παιδιά. Γιατί τότε δεν είχε αγορά έτοιμα ρούχα. Αφού και ελεχώνες που γεννούσαν, συγγενείς που ερχόταν να δουν και το μωρό και να φέρουν, έφεραν υφάσματα. Όλοι θαύμαζαν τα όμορφα ρούχα που έραβε η Ευθυμία Γούναρη και τα περιγράφει υπερήφανη με πολύ όμορφες εικόνες. Δεν είχε η αγορά έτοιμα, όπως παίρνουν τώρα να πάρουμε. Είχα μαζέψει κάπου 4-5 κομμάτια υφάσματα. Αυτά τα υφάσματα, όπως εγώ, όλα τα άρεψα στα παιδιά. Τι μπλουζίτσες, πουκαμισάκια, τι πλισεδένιους φουστίτσες, κόκκινο βελούδο φορεματάκι με σπιτοφολιά, πλισέ φουστίτσα, τα γεράκια, ζακετούλες με όμορφα γιακαδάκια. Η αξιοποίηση ακόμη και του πιο μικρού υφάσματος ήταν αυτονόητη. Η ανάγκη έκανε τους ανθρώπους να επινοούν τρόπους χρήσης των υλικών. Μας μιλάει ο Θόδωρος Δρυμούσης από το Χαλάνδρι για τη μητέρα του. Ραφτομηχανή, μαμά είχε. Ναι, είχε μια φορετή. Αυτό σημαίνει ότι εκείνη σας έκανε τα ρούχα σας ή πώς τα παίρνετε τα ρούχα, πώς τα φτιάχνετε τα ρούχα. Δεν έχω μετά και τη μάνα. Έπαιρνε ένα ύφασμα, μας έφερε μια έφερνε τα παιδιά, την φορά της έφερνε. Είχε κάτι σακούλες, ξέρω εγώ, τους έφερνε σακούλες για να πηγαίνουν να του πίνουν το γάλα. Αν τα άφηνε ορισμένες ώρες, ας πούμε, για να έρθει και να τον γεμίσει. Από αυτές τις σακούλες μας έκανε και τσάντα για τη σχολή. Μυρωδάτες και γαλακτέρες. Μυρωδάτες και γαλακτέρες. Ακόμα και τα υφάσματα από τα ελεξίπτωτα των στρατιωτών ήταν χρήσιμα, αφού μετατρέπονταν σε πουκάμισα για τους αντάρτες, όπως μας αναφέρει ο Ανδρέας Δαρβαίνης, που ήταν τότε στο βουνό, στην Αχαΐα. Εγώ τώρα ήμουνα πολιτοφύλακας και στο πλανητέρο μέσα. Λοιπόν, πάω σε μια μοδίστρα, από αλεξίπτωτα που πέφταν, τα υφάσματα τα παίρναμε και φτιάχνανε πουκάμισα κυρίως, που δεν είχαν οι αντάρτες πουκάμισα. Λοιπόν, πάω σε μια μοδίστρα να ράψει. Η Ελευθερία Μανολάκη από τυχείο διηγείται ότι τα βαμβακερά τσουβάλια της ζάχαρης και του αλευριού γινόντουσαν σεντόνια. Η Σταυρούλα Χριστουλάκη από το Χαλάνδρι θυμάται. Η γειτόνισσα, Ροδότησα Αμαδού, έλεγε στη μάνα μου: «Γιατί φοράς τον άιλον το κομπινεζόν, να σου δώσω εγώ σακούλα από ζάχαρη που είναι βαμβακερή. Τι τα φοράς τον άιλον». Τα μικρότερα παιδιά παίρναν τα ρούχα των μεγαλύτερων, ακόμα κι αν αυτά ήταν παλωμένα. Η επινοητικότητα και η ευαισθητεχνία λειτουργούσαν στην καθημερινότητα των ανθρώπων. Κανένα υλικό δεν πήγαινε χαμένο. Σύμφωνα με μαρτυρία της Αθηνάς Πατέλη από την Καλογρέζα, και οι γυναίκες, αν βρίσκανε κάνα ύφασμα, φτιάχνανε μια φουστίτσα στο μικρό να το ξεγελάσουν, ότι πήρε και αυτό κάποιο καινούργιο ρουχάκι. Αυτό δεν νομίζω ότι μας επηρέαζε και πολύ. Έβαλα τις αδερφές μου τα ρούχα και δεν με ένοιαζε και καθόλου. Εν πάση περιπτώσει, γενικά ίσχυε αυτό. Τα μικρότερα παιδιά παίρναν τα ρούχα των μεγαλύτερων γιατί οι οικογένειες ήταν φτωχές. Δεν είχαν να πάρουν. Και οι γυναίκες ό,τι ράβαν μόνες τους, ό,τι φτιάχναν, κάνα παντελονάκι, κάνα ρουχαλάκι. Έτσι, για να έχει και το μικρό παιδάκι την αίσθηση ότι πήρε και αυτό κάτι καινούργιο. Επίσης, δίνονταν ρούχα από τη μία οικογένεια στην άλλη. Δηλαδή, τίποτα δεν πήγαινε χαμένο. Μια γυναίκα, μια γειτόνισσα που είχε μεγάλα παιδάκια, μάζευε τα ρούχα και τα έδινε στις γυναίκες που είχαν μικρότερα παιδάκια. Και γινόταν μια ανακύκλωση βέβαια στα ρουχάκια.
Βασικά, τα περισσότερα ρουχάκια μας ήταν και μπαλωμένα. Τότε κάναμε τα ωραία μπαλώματα και συναγωνίζονταν και λίγο οι γυναίκες μεταξύ τους το ποια θα έκανε το ράψιμο που δεν θα φαίνονταν και τόσο πολύ. Η ζωή δηλαδή ήταν η αξιοποίηση και του παραμικρού αντικειμένου. Ο Απόστολος Κατσανάκης από το Χαλάνδρι μας λέει: «Διάλεξα τη γυναίκα μου γιατί ήταν μοδίστρα, ήξερε τέχνη και εργαζόταν. Αρκετές μοδίστες δεν άσκησαν το επάγγελμα μετά το γάμο τους και τη δημιουργία οικογένειας. Ο Ανδρέας Κορονάρχης από το Γαλάτσι μας μιλάει για την οριμία του με τη 12ετή μέλουσα σύζυγο που μαθαίνει μοδίστρα αλλά σταματάει να εργάζεται μετά το γάμο. Εκεί έμαθε λίγο μοδιστική η γυναίκα μου και άρχισε να δουλεύει. Κοπελίτσα ήταν, την πήρα εγώ, ούτε μοδίστρα έγινε. Κάποιες άλλες έπαψαν να ασκούν το επάγγελμα της μοδίστρας και ασχολήθηκαν στις οικογενειακές επιχειρήσεις, όπως η Ελένη Γεωργίου από το Συλλογισμό Χαλανδρίου που έγινε μανάβουσα στο οικογενειακό τους μαγαζί. Και δούλευε σαν μοδίστρα όλα αυτά τα χρόνια. Όχι, μετά μανάβικο. Όπως επίσης και η σύζυγος του Χαλανδρίου Ταβερνιάρη Κατσανάκη που εργάστηκε στην ταβέρνα του συζύγου της. Δεν σταμάτησαν όμως, συνέχισαν τη μοδιστική μόνο για τις ανάγκες της οικογένειάς τους. Επίσης, υπήρχαν και κάποιες μοδίστρες που δεν εργάζονταν κατά τη διάρκεια του έγγαμου βίου τους, αλλά κάποια στιγμή αναγκάστηκαν να πιάσουν πάλι τη βελόνα, είτε λόγω θανάτου του συζύγου τους, είτε λόγω οικονομικής δυσπραγίας κλπ. Αφηγείται η Ευθυμία Γούναρη από την Αθήνα. Μετά το θάνατο του άντρα μου, έπιασα όμως τη δουλειά. Μετά δούλεψα στο σπίτι μόνη μου. Έπαιρνα δουλειές και δούλεψα μόνη μου. Αρκετά δούλεψα. Έβγαλα αρκετά. Στην όλη διαδικασία της μοδιστρικής συμμετείχαν μερικές φορές και τα παιδιά της οικογένειας, τα οποία αναλάμβαναν να μεταφέρουν και να παραδώσουν τα ραμμένα ρούχα στο σπίτι της κυρίας ή του κυρίου που τα είχε παραγγείλει. Και η παράδοση αυτή συνοδευόταν και από ένα μικρό κουρμπουάρ που τα παιδιά το περίμεναν πώς και πώς. Ας ακούσουμε τη μαρτυρία της Σταυρούλας Χριστουλάκη από το Χαλάνδρι. Ερχόντουσαν εκεί και μάλιστα μετά τα φουστάνια τα άβαινε στην αργυρούλα και τα παρέβιδε και πηγαίναμε μαζί και τα παρέβιδε γιατί τις δίναν και κουρμπουάρ, τα ρούχα, τα έτοιμα. Στοιχείο, οι ναυτικοί έφερναν υφάσματα από το εξωτερικό και οι γυναίκες τα αξιοποιούσαν και μάλιστα έραβαν και νηφικά για τις κόρες τους. Η Χιώτης ΑΣ από την Καλυμασιά μας διηγείται. Όταν παντρεύτηκα, έραψα 2-3 νηφικά σε δικούς. Έραψα το παρανηφικό της Αργυρός εδώ του Κώστα, όταν παντρεύτηκε της αδέρφη μου η Ελένη. Έραψα της αδερφής μου, έραψα το δικό μου. Ήτανε πάρα πολύ ωραίο, το είχε φέρει το ύφασμα ο Κώστας απ' έξω. Ήταν ένα ανάγλυφο σαν σατέν με σχέδια μέσα. Πολλά τα σχέδια, ναι. Μου το κόψε βέβαια, γιατί λέγανε τότε ότι η νύφη δεν κάνει να κόψει τον νηφικό της. Μου το κόψε η δασκάλα μου και μου έκανε και τις πρόβες. Η επόμενη μαρτυρία είναι από την κόρη της μοδίστρας Κωνσταντίνας Πιτσάκη για το ράψιμο του νηφικού της. Σατέν άσπρο, κατασπρο. Αλλά τότε οι πουλιες ερχόταν και ήταν το σήμα κατά τεπέλη. Εσείς διαλέξατε τι είχα και εκεί πάνω στο νηφικό σας? Τίποτα, σημασία δεν έχει. 24 χρονών ήμουν τότε. Το έφτιαξε η μαμά όπως ήθελε? Όπως ήθελε, μου είχαν τις πρόβες και πάντα όταν μου έκανε πρόβες, μαλώναμε. Πάρε τη κοιλιά σου μέσα, πάρε. Πού να πάω εδώ, είναι πάνω μου, πού να πάω. Μαλώναμε. Και μου λέει, ράβω σε όλο τον κόσμο, δεν μπορώ να ευχαριστηθώ τις κόρες μου, να τους γράψω κάτι και να τα ευχαριστηθώ. Μην τρως ψωμί. Εγώ πήγαινα με το ψωμί κάτω από το καναπέ, έριχνα το τέτοιο του καναπέ για να φάω το φρέσκο ψωμί. Μία από τις δυσκολίες που αντιμετώπιζαν οι μοδίστες ήταν και η ιδιοτροπία των πελατησών. Να θυμηθούμε το τραγουδάκι από τον ελληνικό κινηματογράφο με τη Ρένα Βλαχοπούλου. Δεν είναι επάγγελμα αυτό, είναι μαρτύριο, είναι μια κόλαση σωστό βασανιστήριο. Η Μαρία Γεωργοπούλου από την Αθήνα διηγείται. Ράβω στη γειτονιά, είχε αρχίσει η περίοδος που βλέπω τις ιδιοτροπίες των πελατησών μου, η μία εδώ, η άλλη εκεί, και αρχίζει να μην μου αρέσει η δουλειά αυτή. Εγώ τη δουλειά αυτή την ήθελα σαν διασκέδαση. Έβλεπα αυτές τις ιδιοτροπίες. Μετά πήγαινα σε σπίτι και έραβα όλη μέρα άλλες ιδιοτροπίες. Άμα ήταν καμιά ιδιότροπη, δεν ξαναπήγαινα. Δεν μου άρεσε πια η δουλειά αυτή. Μου άρεσε να ράβω στα μικρά στη γειτονιά. Όλα τα κοριτσάκια της γειτονιάς τα έραβα. Δεν με ένοιαζε αν θα με πληρώσουν ή αν δεν θα με πληρώσουν.
Η Ελένη Γεωργίου από τον προσφυγικό συνοικισμό του Χαλανδρίου αναφέρει: στο σπίτι τα περνάς καλά, αλλά έχει πολύ άγχος. Να τελειώσει. Μπορεί δηλαδή να κάνεις πολλή δουλειά, ας πούμε, μέχρι τις 8 η ώρα. Την τελευταία ώρα που πρέπει να φύγεις, σου φέρνουν να είναι κι άλλο. Κάνε μου και την κουρτίνα. Τώρα κι εσύ, για να την ευχαριστήσεις την έκανες και φτάνει. Μετά μας σου έλεγε κάνε μου και αυτή την κουρτίνα, τι να της πεις όχι. Ας ακούσουμε και τη Χιώθησα Κατίνα Φραγκάκη, που τονίζει πόσο σημαντική είναι ακόμα και σήμερα η τέχνη της μοδιστικής για την οικογένεια και την οικονομία του σπιτιού. Είναι ένα χρήσιμο για τη γυναίκα. Και εγώ το έχω συναντήσει στη ζωή μου. Πόσο οικονομικό είναι για μια γυναίκα των οικοκυριών μέσα στο σπίτι, γιατί σήμερα δυστυχώς αυτά και τα ρούχα που παίρνουμε είναι κουρέλια. Πρώτα τα ρούχα διορθωνόταν, ήταν καλής ποιότητας. Βλέπω τι οικονομία έχω στο σπίτι μου, στα παιδιά μου, στον οικοκυριό. Η Ραπτική συντήρησε την οικογένεια κατά τη διάρκεια του πολέμου, αλλά και σε κάθε οικονομική δυσκολία. Στην κατοχή οι μοδίστρες έλαβαν τα ρούχα και αμοιβόντουσαν σε είδος. Να ακούσουμε τη διοίκηση της Ελευθερίας Μανολάκη από τυχαίο για τη μητέρα της. Ήταν και αυτή μεγάλη αγωνίστρια, γιατί στον πόλεμο πήγε στα Μεστά μαζί με φίλη της, η οποία φίλη της ήταν άσχετη με το ράψιμο. Αλλά σιγά σιγά την έμαθε να κάνει καρύκωμα, να βάζει διπλά, να βάζει τέλος πάντων τα εύκολα. Και πήγανε στα Μεστά. Νοικιάσανε ένα σπίτι με μια κάμαρα και ράβανε στους μεστούσους μέχρι και τραγιάσκες. Καθότανε τότε, δεν υπήρχε ρεύμα και τέτοια, και βάζαν μέσα στη μέση του τραπεζιού, βάζαν ένα φιτιλάκι με το λάδι και με αυτό ράβανε. Από αυτά τα χρόνια που ήταν οι Γερμανοί, και μπόρεσε και έζησε την οικογένειά της, η οποία ήταν 5 αδέρφια. Έραβε, και όταν λοιπόν τελείωνε μια ρόμπα, μια ποδιά, μια τραγιάσκα, ένα κάτι, οτιδήποτε, της λέγανε «Δίνα μου, πώς το θέλεις τώρα γι' αυτό?» Και τους έλεγε «Εγώ λεφτά δεν θέλω, θέλω ήδη. Τι έχετε μέσα στο σπίτι σας? Αμύγδαλα, φέρτε μου αμύγδαλα. Έχετε λάδι? Φέρτε μου λαδάκι. Ψωμί, παξιμάδια, ό,τι έχετε. Ό,τι έχετε ευχαρίστηση εσείς». Η μητέρα ήταν η αιτία που ζήσαμε στον πόλεμο, στην κατοχή. Στο πλαίσιο της οικοτεχνικής εργασίας μπορούμε να εντάξουμε και το σύστημα του φασών. Η μαρτυρία της Σταυρούλας Χριστουλάκη από το Χαλάνδρι αναφέρεται στη μητέρα της. Και η μητέρα μου ξεκίνησε να δουλεύει. Τι δουλειά? Στο Πολύδροσο υπήρχε η κυρία Ρούσου, η οικογένεια Ρούσου, που γνώρισαν το θείο μου, γιατί ήταν στο Πολύδροσο. Η οικογένεια Ρούσου. Η κυρία Ρούσου, λοιπόν, έφτιαχνε τότε τα τσολιαδάκια. Τι σχέση με τον Δήμαρχο? Όχι, όχι. Έφτιαχνε τότε τα τσολιαδάκια και τις βλαχοπούλες που πουλάγανε στην Ακρόπολη. Και η μαμά μου τι έκανε? Έραβε τα ποδαράκια, δηλαδή το ύφασμα, και μετά τα γέμιζε με βαμπάκι και τις τα έδινε για να τα συνεχίσει, δηλαδή να τα στολίσει, να βάλει τα ρούχα κλπ. Συμπαραίνω ότι και γεραπτομηχανή στο σπίτι. Συγγεραπτομηχανή ποδοκίνητη. Ναι. Που εγώ 5 χρόνια. Όχι, δεν μας έραβε, αλλά εγώ ήμουνα 4 χρόνων, 5 όταν έγινε αυτό. Εγώ θυμάμαι τη μητέρα μου να δουλεύει πάνω στη μηχανή αυτά τα ανθρωπάκια, ας πούμε. Και ήθελα και εγώ να πιάσω, να κάνω και εγώ τέτοια δουλειά, και πήγα και έπιασα το δάχτυλό μου με τη βελόνα. Ήμουνα μικρή και τρύπησα το χέρι μου. Θα κλείσουμε την παρουσίασή μας με την ιστορία μιας γυναίκας από την Αμφιλοχία που έζησε όλη της τη ζωή μέσα από τη Ραπτική στο σπίτι, όπως τη θυμάται η ανεψιά της Βασιλική Σιαφάκα. Το Χριστινάκι ήταν η αγαπημένη μου θεία. Ήταν αδελφή της μαμάς μου και η μικρότερη κόρη της οικογένειας. Δεν έτυχε να παντρευτεί, έμεινε στο πατρικό, εργάστηκε ως μοδίστρα και γυροκόμισε τους γονείς. Ενώ οι μεγαλύτερες αδερφές της παντρεύτηκαν με προξενιό και ακολούθησαν τους γαμπρούς στην Αθήνα. Και οι 3 τους κόρες ράφτη έμαθαν την τέχνη νωρίς και όσο περίμεναν τα προξενιά τους έραβαν. Απέμεινε μόνη αυτή να δοξάσει το επάγγελμα της μοδίστρας και να ζήσει με αξιοπρέπεια μέχρι τη σύνταξή της. Θυμάμαι το μικρό της σπίτι των 2,5 δωματίων να αλλάζει πρόσωπα μέσα στη μέρα, μέσα στα χρόνια. Το δεύτερο μεγάλο δωμάτιο ξεκινούσε το πρωί σαν ατελείο μοδιστρικής, για να συνεχίσει το μεσημέρι ως τραπεζαρία, το απόγευμα ως σαλόνι και το βράδυ ως κρεβατοκάμαρα της γιαγιάς και δική της. Το πρωινό ατελιέ ήταν εργοτάξιο σωστό και σχολείο μοδιστρικής.
Ένα-δυο κορίτσια, οι μαθήτριές της, υπάκουες και λιγομίλητες, έπαιρναν τις θέσεις τους από νωρίς πάνω από τα μικρά βοηθητικά καθήκοντα του καρικώματος και του ρεμπατέματος. Ενώ η θεία, η άρχουσα θεία, το γαλάζιο δροσερό ρομπάκι της, με τη μεζούρα περασμένη από το σβέρκο, το παράσημο της πελώτας στο πέτο, τη δαχτυλίθρα ετοιμοπόλεμη στο δάχτυλο, διεύθυνε το κυρίως έργο του πατρών και του κοψίματος με μπαγκέτα το λευκό σαπουνάκι της, υπό τους ήχους ενός μικρού ραδιοφώνου που δεν άλλαζε σταθμό, μονίμως σταματημένο στα τραγούδια του Πάριου. Πού θα πάει, πού θα πάει, πού θα βγει, θα γυρίσεις και για μας παλιό ζωή. Σιγοτραγουδούσε η θεία, γαζώνοντας την παλιά αποδοκίνητη Σίγκερ, πάντα με φόρα στα ρεφρέν που το γαζί πετούσε στο πετάλι. Κι ύστερα, στο αντάτζιο της βελονιάς, γυρνώντας με το χέρι το μικρό τροχό, γλύκαινε παραπονιάρικα τη φωνή για τους έρωτες που δεν έζησε ξενά. Συγγνώμη που σ' αγάπησα πολύ και να θα σε θυμάμαι. Οι πρόβες γινόντουσαν τα απογεύματα. Το σπίτι συγυρισμένο δεν ήταν πια ατελιέ. Μέσιαζε το απόγευμα και μόλις τελείωνε ο απογευματινός καφές στη βεράντα, όταν άρχιζαν να καταφτάνουν οι πελάτισσες. Μπροστά στο μεγάλο καθρέφτη του χολ, η θεία διόρθωνε προσεκτικά, παίρνοντας τις καρφίτσες μία-μία από το στόμα, τα προβληματικά σημεία στο ρούχο σε συμφωνία πάντα με την παραγγέλουσα κυρία. Ήταν τότε ακόμη εποχές που οι γυναίκες έραβαν, πεντούσαν, έπλεκαν και η χαρά της δημιουργίας περνούσε μέσα από τα δικά τους δάχτυλα. Πολύ αργότερα συνειδητοποίησα πως η μητέρα μου, με τα πολύ λίγα χρήματα που διέθετε, επειδή ήταν οικοκυριά και δεν εργαζόταν, κατάφερνε πάντα να δίνεται συνδυασμένα, φροντισμένα και γι' αυτό ξεχωριστά από τις άλλες κυρίες. Αντίπαλός της δεν ήταν τα χρήματα, αλλά η κακογουστιά. Α, όλα και όλα. Η μοδιστρική είναι πρωτίστως αισθητική. Λοιπόν, μετά τη Σταυρούλα Χριστουλάκη, την Ευτυχία Γεωργούλια και τη Βασιλική Σκεφάκα, που μας μίλησαν για τις αόρατες μοδίστρες και νομίζω ότι τις έκανα λίγο πιο ορατές. Η Βασιλική νομίζω ότι έκανε ένα πέρασμα στη δεύτερη ενότητα, που είναι η ενότητα μοδίστρες, οι επίσημες μοδίστρες, που δηλώνουν επάγγελμα μοδίστρες και θα μας το παρουσιάσουν από την ομάδα της οποία η Κική Ζαρόγκα, η Μαρία Βοηθήλ και η Έφη Παυλογεωργάκη. Παυλογεωργάκου, γιατί είναι από Θεσσαλονίκησα, είναι ένα θέμα. Εντάξει, Θα μιλήσουμε για την περίοδο που η παραγωγή ρούχων περνάει με όλο και περισσότερους και ταχύτερους ρυθμούς στα χέρια της επαγγελματίας μοδίστρας. Μιλάμε για τα γυναικεία και παιδικά ρούχα και χώρο κατά βάση την Αθήνα. Συνοπτικά η περίοδος που θα αναφερθούμε είναι η μεταπολεμική, στην οποία διακρίνουμε τρεις φάσεις που αφορούν και επηρεάζουν την επαγγελματία μοδίστρα. Η πρώτη, ως και τη δεκαετία του 70, είναι η περίοδος της ακμής του επαγγέλματος. Οι γυναίκες σταματούν να ράβουν μόνες τα ρούχα τους και απευθύνονται όλο και περισσότερο στις μοδίστρες. Η δεύτερη, από τη δεκαετία του 80 και μετά. Η καθιέρωση των έτοιμων ρούχων οδηγεί τις μοδίστρες στις βιοτεχνίες, όπου αυτά ράπτονται με το σύστημα του φασόν. Η τρίτη, από τη δεκαετία του 90 έως και σήμερα, όπου οι μοδίστρες που ασκούν το επάγγελμα αυτό έχουν υποστέψει συστικά. Κάποιες εργάζονται σε χώρους που παράγεται η μόδα, ενώ οι περισσότερες ασχολούνται με τις επιταποιήσεις και επιδιορθώσεις ρούχων. Οι αλλαγές αυτές ήρθαν σαν συνέπεια των γενικότερων κοινωνικών και οικονομικών αλλαγών που επικράτησαν μεταπολεμικά στα δυτικά λεγόμενα κράτη. Θα παρακολουθήσουμε όλη αυτή την πορεία, όπως τη βίωσαν και την περιέγραψαν οι αφηγήτριές μας. Η μοδιστρική, λοιπόν, δεκαετία του 50 και εξής,
γίνεται ένα από τα πρώτα πεδία ανεξάρτητης επαγγελματικής απασχόλησης στο οποίο σταδιοδρόμησαν γυναίκες. Ύστερα από το στάδιο εκπαίδευσης, το οποίο θα παρουσιάσουν στη συνέχεια οι ομάδες προφορικής ιστορίας χείου και προφορικής ιστορίας αληθέα στάδου, ύστερα λοιπόν από το στάδιο εκπαίδευσης, οι έτοιμες πλέον μοδίστρες ασκούν το επάγγελμά τους, είτε εξακολουθώντας να δουλεύουν στο ίδιο το μοδιστράδικο της μαθητείας τους, βέβαια με διαφορετικούς όρους αμοιβής και απασχόλησης πια, ή μετακινούνται σε άλλο μοδιστράδικο όπου διαπραγματεύονται εξ αρχής τους όρους εργασίας τους, ή τέλος, αν έχουν δυνατότητα, κινούνται ανεξάρτητα, φτιάχνοντας το δικό τους επαγγελματικό χώρο. Η Μάρα Κατακουζινού νοικιάζει 5 σπίτι και διαμορφώνει εργαστήριο ραπτικής. Γαλάτσι, δεκαετία του 60. Είχα νοικιάσει αυτό το σπίτι απέναντι και ένα πεντάρι μεγάλο. Δεν έχω δοκιμαστήριο, δεν έχω προχώρηση σαλονάκι να κάθεται κάποιο χθάθη για πρόβα και ένα δωμάτιο που είχα τις μηχανές μου και έργα. Είχα και μια μικρή εδώ απέναντι, την μικρή μηχανή της ώρα, μαζί δεν ξέρω. Και το είχα για να καθαρίζει, να κάνει καρκώματα, στριφώματα, γιατί όλα στο χέρι. Δεν κάνουμε τότε με την μηχανή όπως είναι όλα τώρα τα ρούχα. Έκασα εδώ 7 χρόνια, μαζέψαμε, πλήρωνε 7.000 το μήνα, εδώ. Ενίκιο. Ναι, 7.000 το μήνα, χιλιάδες που είναι τα δραχμές. 7.000 το μήνα και έκασα 7 χρόνια. Εξακολουθούν να υπάρχουν όμως και μοδίστρες που εργάζονται πηγαίνοντας οι ίδιες στα σπίτια των πελατησών τους, είτε γιατί το σπίτι τους δεν είναι βολικό και δεν έχουν οικονομική δυνατότητα ενοικίασης άλλου χώρου, είτε γιατί δεν είχαν μηχανή, ενώ οι πελάτησες διέτρεχαν μηχανή στο δικό του σπίτι. Ανοίγουμε μια παρένθεση για να πούμε ότι οι γαζωτικές μηχανές στην περίοδο αυτή έχουν εξελιχθεί τεχνικά, είναι ποδοκίνητες ή και ηλεκτροκίνητες και μαζί με το ηλεκτρικό σίδερο αποτελούν τα βασικά εργαλεία άσκησης της μοδιστρικής, επιταχύνοντας τους ρυθμούς της εργασίας σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια, όπου τα περισσότερα ρούχα ράβονταν στο χέρι και το σίδερο λειτουργούσε με κάρβουνο. Οι γαζωτικές ήταν αρκετά ακριβές και στην απόκτησή τους βοηθούσε οικονομικά και η οικογένεια, ενώ συχνά συμπεριλαμβάνονταν στην πρίκα του κοριτσιού. Διαφορετικά, οι ίδιες οι μοδίστρες, δουλεύοντας, μάζευαν σιγά σιγά χρήματα για να την αγοράσουν. Για τη διάδοση της ραπτομηχανής, η Σίγκερ οργανώνει σεμινάρια για μοδίστρες και μη, όπως φαίνεται στη διαφάνεια. Εκτός από τις ευκολίες που προσφέρει η τεχνολογία, το επάγγελμα βελτιώνεται από την ολοένα αυξανόμενη χρήση των πατρών, των φιγουρινιών και λοιπόν επίπεδων με σχέδια ρούχων που βοηθούν μοδίστρες και πελάτησες να παρακολουθούν τις εξελίξεις της μόδας. Η μοδιστική, σε αρκετές περιπτώσεις, δεν συμπληρώνει μόνο, αλλά γίνεται το μοναδικό εισόδημα της οικογένειας. Πολλοί, ακόμα και μεταπολεμικά, θεωρούσαν τη μοδιστική σαν ένα επάγγελμα που απλά συμπλήρωνε το οικογενειακό εισόδημα. Ωστόσο, σε πολλές περιπτώσεις, η μοδιστική γίνεται το μοναδικό εισόδημα της οικογένειας. Όταν, για παράδειγμα, πεθαίνει ο σύζυγος ή όταν μένει άνεργος ή ιδιαίτερα τη μακριά μεταμφυλιακή περίοδο, όταν οι άντρες της οικογένειας βρίσκονται εξορία ή φυλακή. Οπότε οι γυναίκες αναλαμβάνουν αποκλειστικά τη στήριξη της οικογένειας. Λέει η Αθανασία τη δεκαετία του 50. Ο ένας αδελφός εξορία στην Ικαρία, μετά εξορία στο Μακρονήσι. Ο άλλος ήρθε από το Αντάρτικο, τον εβάλανε φυλακή. Η αδελφή μου κατέβηκε από το βουνό, δεν την πείραξε κανένας, τίποτα, ευτυχώς. Αυτοί οι δυο όμως πληρώσαν πολύ ακριβά την ύφη και όλοι μας. Και όλοι μας γιατί έπρεπε να δουλέψουμε.
γιατί ο πατέρας μου δεν είχε δουλειά και είχε πέσει σε κατάθλιψη. Να δουλεύω, εγώ να μαθαίνω πια μοδίστρα και να παίρνω 10 δραχμές την ημέρα και να δουλεύει η αδελφή μου, η οποία είχε μάθει τη μοδιστρική και δούλευε στα σπίτια και έπαιρνε ένα καλό μεροκάματο. Και στέλναμε τη μια εβδομάδα δέμα στον ένα γιο και την άλλη δέμα στον άλλο γιο. Και να ζήσουμε. Από την άποψη των εισοδημάτων, αυτά δεν ήταν ίδια για όλες τις μοδίστρες. Εξαρτώνταν από πολλές παραμέτρους, όπως την ελεύθερη ή εξαρτημένη σχέση εργασίας που είχε η μοδίστρα, τη συνοικία που έλαβε, αστική ή πιο λαϊκή, αλλά και τη φήμη της που καθοριζόταν από την ποιότητα της δουλειάς της. Στα πολωνακιώτικα ατελιέ, όπως μας λέει η Σούλα, που ράβονταν οι Βαρδινογιάννοι και άλλες γυναίκες της ίδιας κοινωνικής τάξης, σε αυτά αμείβονταν καλά οι πρεμιέρες, δηλαδή οι επικεφαλείς μοδίστρες, όχι οι βοηθοί. Η Χρυσούλα πάλι, που έραβε στο γαλάτσι, έπαιρνε για την κάθε φούστα μόλις 30 δραχμές, αρχές του 60. Είχα δουλειά, αλλά δεν ήταν λεφτά τότε. Έτσι να πληρώνονται. Θυμάμαι ότι για μια φούστα έπαιρνα 30 δραχμές. Και τι, η δουλειά που γίνονταν. Αφού έχει φούστες η Μάρο που τις έραβα εγώ, που δεν τη χωράν τώρα, αλλά δεν τις στείλω, μου λέει, αυτές τις φούστες, όχι ότι θα δυνατήσω να μπω μέσα εκεί, αλλά μόνο που τις βλέπω. Γιατί δουλεύαμε τότε τη φόδρα με το ύφασμα, το στρώναμε μαζί, και όσο και άσχημο ύφασμα να ήταν, το συγκρατούσε η φόδρα και έβλεπες και έστηκε πολύ ωραία. Όσο για την ασφάλιση, οι μοδίστρες που αυτοαπασχολούνταν, κατά κανόνα δούλευαν ανασφάλιστες. Η Χρύσα δούλεψε, όπως λέει, 15 περίπου χρόνια χωρίς ένσημα και σήμερα πια ζει με σύνταξη από τον άντρα της. Αλλά και σε όσες εργάζονταν στα μοδιστράτικα, οι εργοδότες δεν τους έβαζαν ένσημα ή έβαζαν ελάχιστα. Η Μάρο θυμάται την ξαφνική επίσκεψη του Ίκα στο ατελιέ που είχε μάθει μοδιστρική και στο οποίο συνέχισε να εργάζεται ως μοδίστρα. Ήτανε ατελιέ τώρα με 25 κορίτσια μέσα. Έμαθα εγώ εκεί καλά τη δουλειά. Μας έπιασε και το Ίκα με ένα γιουρούσι. Μέσα είμαστε. Κατεβήκαν και στο υπόγειο και μας πιάσανε. Και από τότε έβαλα αίσθημα. Τώρα καρφωτή την είχανε καμιά από τις μεγάλες, γιατί είχε μεγάλες πρεμιέρες. Και μου έδωσαν χαρτί μετά και πήγα και έβγαλα βιβλιάριο. Το έτοιμο ρούχο, ωστόσο, κερδίζει συνεχώς έδαφος και ενώ στο παρελθόν τα ετοιματζίδικα, όπως έλεγαν ρούχα, ήταν υποτιμημένα σε σχέση με τα ραμμένα από μοδίστρα, στις τελευταίες δεκαετίες του 20ου αιώνα συμβαίνει το αντίθετο. Τα εργαστήρια και οι βιοτεχνίες φασών πληθαίνουν. Οι μεγάλοι εργοδότες σχεδιάζουν τη μόδα, επιλέγουν τα υφάσματα, τα ρούχα δίνονται σε αυτές κομμένα και απλώς βγαζώνονται. Τα καταστήματα πώλησης έτοιμων ρούχων πολλαπλασιάζονται. Το ίδιο και οι μαζικές παραγγελίες ρούχων. Οι μοδίστρες στελεχώνουν τώρα αυτές τις βιοτεχνίες, καθώς οι πελάτησες προτιμούν πια τα ρούχα της βιτρίνης. Στη φάση αυτή, ο δημόσιος χώρος εργασίας ανοίγεται διάπλατα στις εργαζόμενες γυναίκες μοδίστρες με όλα τα κλασικά του χαρακτηριστικά. Ωράριο συγκεκριμένο, ένσημα, χρήση μηχανημάτων, συνδικαλισμός, διεκδικήσεις, κινητοποιήσεις, απολύσεις ή και παρεκκλήσεις. Η δουλειά που γίνεται στην βιοτεχνία είναι τελείως διαφορετική από τη δουλειά της μοδίστρας, μας λέει η Σούλα. Μοδίστρα που αποφάσισε να δουλέψει σε μια τέτοια βιοτεχνία τη δεκαετία του 80. Η βιομηχανία φτιάχνει 1000 κομμάτια την εβδομάδα. Η μοδίστρα μπορεί να φτιάξει 1000 κομμάτια την εβδομάδα, να φτιάξει μισό. Για να πω ένα, μισό σίγουρα. Αναλόγως. Αναλόγως τι ρούχο που πάνε. Ένα μυθικό, ας πούμε, για να ραφεί θέλει 2 μήνες. Για να πεις ότι τώρα είναι μια μοδίστρα. Μια φούστα θέλει 2-3 μέρες. Εξαρτάται του τι ράβεις. Αλλά θέλω να σου πω ότι ένα μυθικό στην παραγωγή, πώς το βρεις να το νοικιάσεις με 300 ευρώ. Στη μοδίστρα το πηγαίνεις 1,5-2 για να σου ράβεις.
Και συνεχίζει. Η βιοτεχνία δεν ράβεται σχεδόν τίποτα στο χέρι. Δηλαδή, ακόμη και τα πικιά ράβονται στην ειδική μηχανή. Δεν συμφέρει. Δηλαδή, αν ένα που κάνει έχει 10 πικιά, είναι να τα ράψει το χέρι θέλει 10 ώρες. Ενώ στη μηχανή σε 5 λεπτά έχει φτιάξει 10 πικιά. Δεν είναι παραγωγική δουλειά. Γιατί γι' αυτό και μία φούστα που ράβεται σε μία μοδίστρα μπορεί να έχει 1000 λεπτά και μία φούστα έτοιμη να έχει 3 φορές κάτω. Ένα άλλο χαρακτηριστικό του φασόν που υπογραμμίζουν σχεδόν όλες οι αφηγήτριές μας είναι η μονοτονία της δουλειάς που ακυρώνει τη μοδιστική του τέχνη. Ως προς τις αμοιβές, οι εργαζόμενοι στο φασόν πληρώνονται με χαμηλά μεροκάματα. Καθώς, όπως λέει η κυρία Μαρία στη βιοτεχνία, για να δουλέψεις, δεν ήταν ανάγκη να είσαι μοδίστρα. Αρκούσε να ξέρεις να γαζώνεις. Όμως συνεχίζει. Πρέπει να το δούμε. Εγώ όπου πήγαινα, επειδή ήμουνα μοδίστρα, το δεύτερο μήνα ήμουνα προϊσταμένη και με λεφτά παραπάνω από τις άλλες. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι όλες οι μοδίστρες που εργάζονταν στις βιοτεχνίες είχαν την ίδια τύχη. Αφηγήτριες μας επίσης αποκαλύπτουν πως λόγω της μοδιστικής τους γνώσης οι εργοδότες ανέθεταν σε αυτές να κλέβουν σχέδια από βιτρίνες μεγάλων και ακριβών εμπορικών καταστημάτων της Ερμού, του Κορονακίου και όχι μόνο. Η αντιγραφή και η παραλλαγή σχεδίων φαίνεται ότι είχε πάρει πολύ μεγάλη έκταση από τη δεκαετία 70 και εξής. Η κυρία Μαρία, που δούλευε σε βιοτεχνίες σουτιέν στην Καπνικαρέα τη δεκαετία του 70, έκανε αυτή τη δουλειά μαζί με την εργοδότη της, ο οποίος, αφού της υπέδειχνε στη βιτρίνα ποια εσώρουχα τον ενδιέφεραν, την έστειλε μέσα στο κατάστημα να αγοράσει το πιο μικρό νούμερο ως δείγμα. Κλέβαμε τα δείγματα από τα πολύ ακριβά καταστήματα για να τα κάνουμε εμείς, κατάλαβες. Λοιπόν, και ήμουνα σε αυτή τη δουλειά και έκανα τα δείγματα από μηχανή σε μηχανή μόνη μου. Η εταιρεία Έμπονη, τη δεκαετία του 90, έστειλαν τη Βάσο και μία συνάδελφό της στο Μιλάνο για να αντιγράψουν σχέδια γυναικείων ρούχων, τα οποία στη συνέχεια παρουσίαζαν με μικρές παραλλαγές για ελληνικά στους Γερμανούς και Γάλλους πελάτες τους. Οι τελευταίοι έκαναν παραγγελίες. Τα εξαγόμενα προϊόντα έφεραν τη φίρμα της Έμπονη και την ένδειξη Made in Greece. Παρόμοια καλοπληρωμένη δουλειά αντιγραφή σχεδίων στο εξωτερικό προτείνεται και στη Χρυσούλα από κολονακιώτικη εταιρεία. Η Χρυσούλα όμως απορρίπτει την πρόταση, καθώς αυτή συμπεριλαμβάνει εκτός από την αντιγραφή των σχεδίων και την παρακολούθηση των υπόλοιπων εργαζομένων στο εργαστήριο. Ας την ακούσουμε. Πήγα όμως, πήγα δεν θυμάμαι τώρα κάπου στην Γιαννάρη, ήταν ένα μεγάλο μαγαζί που είχε ρούχα έτσι ακριβά και αυτά και είχε το εργαστήριο, ήταν στο Θησίο με 60 άτομα. Ήρθε σε επαφή με την κυρία που είχε όλο αυτό. Βγαίνεις έξω, μου λέει, παίρνουμε από Ιταλία και Γαλλία και ήταν για τότε 60.000 ο μισθός των μηνιαίων. Ήταν πολύ καλά λεφτά. Μου λέει, επειδή έχω τόσα άτομα εκεί μέσα, θέλω να είναι και το μάτι στο ανοιχτό να τους καταγράφεις. Γιατί όλοι είναι σε διάφορα πόστα εκεί και θέλουν απεργίες και θέλουν αυτά. Να τους καταγράφεις τι λένε και τι... Ναι. Λέω, εσείς τι ζητάτε. Ζητάτε έναν σπιού μέσα ή τη δουλειά σας. Και τα δύο μου λέει, χαίρετε της. Εγώ δεν το κάνω ποτέ αυτό. Γιατί εγώ είμαι υπέρ των εργαζομένων. Δεν είμαι να έρθω να είμαι και στάδιο μέσα. Την πήραξε αυτή και της λέει, κυρία μου, φίλο. Οι εργασίες της βιοτεχνίας και στα μεγάλα εργοστάσια διαμορφώνει ταξική συνείδηση στις μοδίστρες που εργάζονται σε αυτά. Πιο κοντά, πιο κοντά. Τώρα,
Πιο κοντά στο μικρόφωνο. Η εργασία στις βιοτεχνίες και στα μεγάλα εργοστάσια διαμορφώνει ταξική συνείδηση στις μοντίστρες που εργάζονται σε αυτά. Το 1963, στην πρώτη πανελλαδική συνδιάσκεψη εργαζομένων γυναικών, γυναίκες από το χώρο της κλωστοϊφαντουργίας καταγγέλνουν τις απάνθρωπες συνθήκες εργασίας που επικρατούσαν γενικά στον χώρο του ηματισμού. Η Βάσο, όταν δούλευε στην βιοτεχνία Νιάρχου στη δεκαετία του 80, με 2 άλλες συναδέλφισές της συμμετέχει σε απεργία του σωματείου τους και απολύεται για αυτό το λόγο. Λέει η ίδια. Τέλος πάντων, και πάμε την άλλη μέρα, γιατί 7 η ώρα χτυπούσες κάρτα. Πάω το πρωί και μου λέει, αριστερά ήταν το εργαστήριο, δεξιά το λογιστήριο. Και μου λέει, εσύ θα πας δεξιά, να υπογράψεις την απόλυσή σου. Απολύεσαι. Εγώ και η άλλη κοπέλα, άλλες 2. Τέλος πάντων δεν μείναζε και πολύ, γιατί έβρισκες πολύ εύκολα δουλειά τότε. Πάρα πολύ εύκολα. Ναι, έβρισκες πολύ. Είχε πάρα πολύ. Και όλα εξαγωγές, έτσι. Δηλαδή έβρισκες παντού. Με τα πόδια περνούσες στους δρόμους και ζητούνται μοντίστρες, ζητούνται εργάτες, λέγανε. Από τον τρόπο που λέει τα τελευταία λόγια η Βάσο, αυτό το ζητούνται εργάτριες, φαίνεται ότι οι πολλές μοντίστρες στις βιοτεχνίες και τα εργαστήρια αντιμετωπίζονταν ως εργάτριες, δηλαδή πληρώνονταν αναντίστοιχα με τις τεχνικές γνώσεις τους. Νέες εποχές. Ένα άλλο βασικό πρόβλημα στον χώρο της βιοτεχνίας του φασόν όμως είναι και πάλι η λειψή ασφάλιση. Λέει η Σούλα. 25 ένσημα, 22-24 δεν είχα ποτέ. 10-15, άντε 17. Όταν είχε πολλά κέφια ο εργοδότης έβαζε και 17. Όταν τα μέτρησα και το κατάλαβα, άρχισα να τα διεκδικώ. Ενώ η Βάσο, που ένα έκτακτο χειρουργείο φανερώνει ότι δεν της έβαζαν καθόλου ένσημα, προχωρεί σε καταγγελία του εργοδότη και πετυχαίνει. Ένα άλλο θέμα τώρα που επαναλαμβάνεται αρκετές φορές στις συνεντεύξεις μας είναι αυτό της σεξουαλικής παρενόχλησης που δέχονταν από τους εργοδότες τους, ακόμα και όταν στον ίδιο εργασιακό χώρο βρίσκονταν οι γυναίκες τους. Και πάλι η Σούλα μας λέει. Σε μια λοιπόν βιοτεχνία κάπου στην Καπνικαρέας, είμαι κανένα χρόνο. Μια μέρα λοιπόν φορτώνουμε ρούχα. Είναι καλοκαιρινά τα ρούχα, τα θυμάμαι σαν τώρα. Και μου λέει η εργοδότρια, ήταν ένα ζευγάρι που είχαν την βιοτεχνία. Μου λέει η εργοδότρια, βοήθησέ τον να τα πάνε κάτω. Ήταν ένα φορτηγάκι αυτοκίνητο, να τα βάλουμε στο αυτοκίνητο. Θα πήγαινε να τα παραδώσει σε μαγαζιά. Κρατάω τα ρούχα, μια ντάνα μεγάλη, κρατάει κι αυτός κάποια και ήμασταν στο ασανσέρ. Και στο ασανσέρ σκύβει να με φιλήσει. Μόλις έχει φτάσει στο ισόγειο, πετάω τα ρούχα κάτω, πατάω το κουμπί, ανεβαίνω στον 4ο, παίρνω την τσάντα μου, φεύγω. Δεν είπα σε κανέναν, ούτε καν στη γυναίκα του ότι φεύγω γι' αυτό. Ή ότι ο κύριος Τάδε είναι... Παίρνω την τσάντα μου και φεύγω. Να πούμε όμως ότι εκτός από τα εργαστήρια και τις βιοτεχνίες, πολλές μοντίστρες αναγκάζονται να δουλεύουν φασόν στο σπίτι τους, συνδυάζοντας έτσι την εργασία τους με τις ανάγκες των παιδιών. Η Σούλα, από τη στιγμή που γίνεται μητέρα, εγκαταλείπει την βιοτεχνία και μετατρέπει την αποτυπούλα της αυλής της σε εργαστήριο φασόν και όχι μόνο. Άρχισαν να γνωρίζουν τα πράγματα, γιατί οικονομικά δεν είμαστε και λεφτάδες με το βασί. Οπότε πήρα και άρχισα να δουλεύω φασόν σε αυτή τη ρημάδα την αποτυπούλα, σούλα 3x3, που έβαλα και ένα πάρκο μέσα και είχα το μωρό, τις γαζωτικές, το μαγείρεμα στην κουζίνα και όλα τα σχετικά. Με το φασόν που κάνει στο σπίτι της όμως η μοντίστρα, μπαίνει και πάλι στο χώρο της αόρατης εργασίας, αφού ένσημα και ασφάλιση δεν έχει. Παρόλες ωστόσο τις δυσκολίες και τα προβλήματα, όλες οι αφηγήτριές μας χαρακτηρίζουν την περίοδο αυτή ως χρυσή εποχή, με την έννοια ότι μπορούσες πολύ εύκολα να βρεις δουλειά, ακόμα και μέσα στην ίδια μέρα. Σε αυτό συμφωνούν όλες. Και φτάνουμε στη δεκαετία του 90, που πάλι τα πράγματα αρχίζουν να αλλάζουν. Όπως λέει η κυρία Μαρία, αρχίζει η παρακμή της βιοτεχνίας του φασόν.
Γιατί τα ρούχα στέλνονται πια να ραφτούν σε άλλες χώρες, κυρίως ανατολικές, λόγω του εκεί φτηνού εργατικού δυναμικού. Την περίοδο αυτή αρχίζουν οι μαζικές απολύσεις των εργαζομένων γυναικών, βιοτεχνίες κλείνουν, οι παλιές πιάτσες αρχίζουν να ρημάζουν. Λέει. Αυτό με θλίβει πλέον στην Αθήνα όταν ανεβαίνω τακτικά. Όταν ήμουν μοδίστρα, τότε ας πούμε ήταν τα καταστήματα με τα υφάσματα, τα παλιά μαγαζιά, περικλέους, ας πούμε, όλα αυτά που ήταν τα κουμπάδικα, τα κουμπιά, γιατί τράβαμε τότε, ας πούμε, και βιοτεχνίες που ήταν, τα κουμπιά, οι κλωστές, τα διάφορα, ας πούμε, αυτά, τα υλικά, όλα αυτά. Και όταν κατεβαίνω, ας πούμε, και μπαίνω σε αυτά και βλέπω στην Αιώλου μισογκρεμισμένα, αλυσίδες, κλειστά, όλα αυτά, τα κτίρια επάνω κλειστά, τα κρεμμύδια, τα παράθυρα, που ήταν γεμάτο βιοτεχνίες. Αισθάνεστε, κυρία Μαρία, ότι... Πολύ άσχημα αισθάνομαι. Πολύ άσχημα αισθάνομαι. Γι' αυτό δεν έχει δουλειές. Ενώ όλα αυτά πέρναγες, ας πούμε, το πρωί και άκουγες από τα παράθυρα, παλιά κτίρια, γέλια, κακό, ας πούμε, οι κοπέλες που πηγαίνανε στη δουλειά, όλες. Αλλά και στους οίκους ραπτικής παρόμοια συμβαίνουν. Και αυτοί, όπως λέει η Σούλα, περνώντας τα χρόνια άρχισαν να φθήνουν. Άρχισαν να είναι 2-3 οι επώνυμοι και όλοι οι άλλοι σιγά σιγά να κλείνουν. Δεκαετία του 90 και μετά. Τώρα εντάξει, οι εποχές κιόλας έχουν αλλάξει. Γιατί έρχονται νηφικά έτοιμα από την Κίνα, δουλεύουν Πακιστανοί για ένα κομμάτι ψωμί και κάνουν φασόν και το κάνουν πολύ φτηνά. Και είναι πολλά που έχουν αλλάξει πια. Οι εποχές εκείνες ήταν χρυσές εποχές. Οι παλιές μοδίστρες σήμερα, στην πλειοψηφία τους, εργάζονται στις επιδιορθώσεις των έτοιμων ρούχων. Στένεμα, κόντεμα, φερμουάρ, κουμπιά κτλ. Που σημειωτέων, όπως μας λένε, δεν χρειάζεται να είσαι ολοκληρωμένη μοδίστρα για να τα κάνεις αυτά. Αντιμετωπίζουν ωστόσο και διαφορετικής φύσης προβλήματα, ασκώντας αυτό το επάγγελμα. Ας ακούσουμε τη Σούλα, που διατηρεί μαγαζί επιδιορθώσεων στο Γαλάτσι. Είναι τραγικό να σου έρχεται το παντελόνι να στενέψεις ένα καβάλο του άλλου και να λες εντάξει, να το πιάνεις, είναι μαύρο παντελόνι, είναι μπλε παντελόνι, να το πιάνεις να το στενέψεις και να πηγαίνεις στο σίδερο και να το σιδερώνεις και να έρχεται ο ατμός και να λες τώρα θα κάνω εμετό. Γιατί έχει να το κλείνει, δεν ξέρω κι εγώ πόσο καιρό. Αλλά το νιώθεις στο σίδερο που βγαίνει ο ατμός προς τα πάνω και λες εντάξει. Η ίδια, σε άλλο σημείο της συνέντευξής της, λέει πως επειδή οι επιδιορθώσεις συνήθως γίνονται στο στενό χώρο της γειτονιάς, οι σχέσεις με τους πελάτες γείτονες συχνά αποδεικνύονται επιζήμιες οικονομικά. Λοιπόν, ένα πράγμα που έκανα λάθος εγώ στο μαγαζί ήταν ότι το έκανα καφενείο. Δηλαδή, ερχόσουν εσύ, μιλάγαμε πέρα από τη δουλειά να μιλήσουμε 10 λεπτά. Ερχόταν οι άλλοι, άλλα 10 λεπτά. Μου είχε φύγει ο χρόνος. Δημιουργούσα προσωπικές σχέσεις, οπότε αυτό σημαίνει ότι η δουλειά δεν ήταν οριοθετημένη επαγγελματικά μόνο. Όλες οι πελάτησες ήταν και λίγο φίλες. Αυτό σημαίνει ότι και το οικονομικό αρχίζει να αλλάζει. Γιατί όταν είσαι φίλος, αλλάζει. Να προσθέσουμε ότι σήμερα σε πολλές περιοχές της Αθήνας, στον χώρο της επιδιόρθωσης εργάζονται σε μικρά εργαστήρια ράφτες μετανάστες, όπως ο 46χρονος Μπαγκλαντισιανός ράφτης Ναέμ, που έμαθε τη τέχνη της ραπτικής στην πατρίδα του για να την ασκήσει στη χώρα μας από το 2010 και μετά. Οι μοδίστρες αφηγήτριές μας μιλούν για το επάγγελμά τους. Παρά το γεγονός ότι οι επαγγελματίες μοδίστρες από το 1950 ως σήμερα σχεδόν βίωσαν πολλές ανατροπές με τις εξελίξεις που συνέβησαν στον χώρο των ειδημάτων, οι ίδιες αισθάνονται περήφανα για αυτό το επάγγελμα. Όπως με θαυμασμό επίσης μιλούν και πληροφορήτριές μας πελάτησές τους. Ας ακούσουμε όμως τι λένε οι ίδιες μοδίστρες. Η Φούλα, μοδίστρα ως σήμερα, λέει: δεν το συζητώ. Το να παίρνεις ένα πράγμα και να το μεταμορφώνεις. Χαίρομαι όταν μου λένε πω τι ωραία μοδίστρα, μ' αρέσει να το ακούω. Έτσι είναι, γιατί δεν βαριέμαι τη δουλειά, μ' αρέσει. Δεν θέλω τίποτα άλλο να κάνω. Να κάθομαι εδώ μέσα και να... τι θα σκεφτώ, τι θα κάνω, πώς θα τα κάνω,
Η Βάσο, και αυτή η μοδίστρα εν ενεργεία ακόμα, μας λέει ότι η μοδιστρική είναι μεράκι, είναι τέχνη. Πρέπει να δουλέψεις, να σου αρέσει, να κοπιάσεις, να κουραστείς, να το ξυλώσεις, να το ξαναγράψεις, να το βρίσεις. Δηλαδή, κατάλαβες, να το μαλώσεις που δεν σου βγαίνει. Και πρέπει να είναι έτσι. Θέλει υπομονή, επιμονή, χρόνο και αγάπη και να σου αρέσει. Η τέχνη, αν δεν σου αρέσει, είναι αποτυχημένη. Και συνεχίζει. Τι με χαροποιεί πλέον τώρα που γνωρίζει. Ξέρεις κάτι, δεν τελειοποιείς ποτέ αυτή τη γνώση. Δεν έχει εδώ τέλος. Πάντα ανακαλύπτεις καινούργια πράγματα. Και αυτό είναι που με ευχαριστεί. Και επειδή είμαι σε ηλικία προς συνταξιοδότησης, λέω, κρατάω υφάσματα και αυτά να τα φτιάξω πότε. Δηλαδή δεν βλέπω καλά πλέον, έτσι φοράω γυαλιά και αυτό με κουράζει. Δεν βλέπω την πελώνα. Φυσικά έχω το χέρι μου που με πονάει, με κουραστεί, ο αυχένας μου με το σκύψιμο. Όλα αυτά και ναι, θα ήθελα να είμαι πιο νέο να δουλέψω κι άλλο πάνω σε αυτό. Μ' αρέσει. Θα κλείσουμε το θέμα της επαγγελματίας μοδίστρας, λέγοντας ότι υπάρχουν πολλές ακόμα πλευρές του επαγγέλματος που προκύπτουν μέσα από τις συνεντεύξεις μας, τις οποίες όμως δεν θίξαμε λόγω χρόνου. Όπως για παράδειγμα οι μοδίστρες της επαρχίας, οι φραγκοραφτούδες, οι μοδίστρες που έραβαν ρούχα για το στρατό, τα νοσοκομεία, τα θέατρα, τη λυρική σκηνή. Πλευρές που δείχνουν τη σπουδαιότητα αυτού του επαγγέλματος, το οποίο κάποιοι επέμεναν να το υποτιμούν. Ίσως γιατί στο μυαλό τους είχαν υποτιμημένη τη γυναικεία χειρονακτική εργασία ή και την ίδια τη γυναίκα. Σας ευχαριστούμε. Να ευχαριστήσουμε θερμά και τις αφηγήτριές μας, εκ των οποίων κάποιες είναι και εδώ σήμερα και μας παρακολουθούν. Ευχαριστούμε. Και αφού παρακολουθήσαμε τη διαδρομή των μοδιστρών και της μοδιστρικής αυτά τα χρόνια, με ή χωρίς ένσημα, θα περάσουμε στην ανάγκη για εκπαίδευση όλων αυτών των μοδιστρών διαχρονικά και τη σχέση μοδίστρας μαθήτριας, δασκάλας μαθήτριας. Αυτή την ενότητα μάλλον, θα μας την παρουσιάσει ηχείως η Φιλομίνα Μπόλια και η Μαριέλα Σπανού, εκ μέρους της ομάδας της ΟΠΙΧΗ. Καλησπέρα σας και ευχαριστούμε που είστε εδώ μαζί μας. Αν και η ομάδα είναι σχετικά νέα, έκλεισε μόλις 2 χρόνια. Πήραμε 8 νέες συνεντεύξεις και τα αποσπάσματα που θα ακολουθήσουν είναι με βίντεο και ηχητικά από τυχείο και από τις συνεντεύξεις της ομάδας της Αθήνας, της Σοφία. Η σημερινή μας παρουσίαση θα εξετάσει τον κόσμο της μαθητείας στη μοδιστρική. Μια πορεία που διαμόρφωσε τις Ακάριες, μετατρέποντάς τις σε έμπειρες πληρωτικές, με όπλα την καθοδήγηση και τις πολλές ώρες δουλειάς. Οι σχέσεις μεταξύ δασκάλας και μαθητριών, αν και συχνά αυστηρές, βασίζονταν σε αμφίπλευρα ζητήματα ηθικής, προσαρμοστικότητας και προσδοκιών. Επιπλέον, θα αναφερθούμε στα καθήκοντα πέρα από την τέχνη της γραφτικής και στα ζητήματα πληρωμής που έθεταν σε κάποιες περιπτώσεις διλήμματα για τις αρχές και την αξία της εργασίας. Μέσα από τις αναμνήσεις εκείνων που τα έζησαν και αφηγούνται τη δική τους ιστορία, θα ρίξουμε φως στην οργάνωση των ατελιέ και θα ανακαλύψουμε πως κάθε στιγμή από τη δημιουργική γραφτική μέχρι τις καθημερινές δυσκολίες συνδέεται με την ανθρώπινη εμπειρία.
Αρχικά θα παρακολουθήσουμε την πορεία της μαθητείας. Θα ακολουθήσουν οι αρχάριες και οι πληρωτικές, ορισμοί που ακούγονται πολύ συχνά στα αποσπάσματά μας. Ακολουθούν οι προσδοκίες και η αυστηρότητα στα ατελιέ και οι σχέσεις και τα ζητήματα ηθικής. Συνεχίζουμε με την οργάνωση των ατελιέ και τελειώνουμε με τις αναμνήσεις των αφηγητριών μας. Το λόγο τώρα έχουν οι αφηγήτριες και ξεκινάμε με ένα απόσπασμα για ένα ανεκπλήρωτο όνειρο της κυρίας Ελένης Τώρα, που δεν είχε δασκάλα μοδίστρα στο χωριό της. Είχατε κάποια όνειρα για τη ζωή σας? Ήθελα να πω στο Ράψιμο, αλλά δεν ήταν σ' άλλο χωριό και δεν έφυγαν οι γονείς μου. Μαμά μου, επειδή με έβγαλαν από το σχολείο επειδή θα αρρωστούσα, θεώρησε καλό να με στείλει στο Ράψιμο, όπως και εμένα μου άρεσε. Και με έστειλε στο Ράψιμο. Το Ράψιμο ήταν στο Καλησπέρι, στην Αγία Δευτίνη, στο Γκιάζοδο. Στον Κάμπο. Εδώ, στον Κάμπο. Ο Καλησπέρης ήταν, είχε μια κόρηδα, τη Χρυσό, και ήταν δασκάλα του ραψίματος και πήγα και έμαθα εκεί. Αλλά εγώ έκανα ένα χρόνο εδώ και έμαθα σαν να στραπεί το ράψιμο, μ' άρεσε. Και ήθελα να πάω και στην Αθήνα. Όπως και έγινε. Παρακάλεσα τη μαμά μου να δουλέψει λίγο παραπάνω, λίγο αυτά, να μου βοηθήσει να πάω στην Αθήνα. Όπως και πήγα στη σχολή Κράκαρη. Καταρχήν, τα καλοκαίρια η μάνα μου δεν με άφηνε να πάω στο χωριό. Τελείωνα το σχολείο. Δίπλα στο σπίτι που εργαζόταν είχε ένα ατελιέ. Ήταν δύο κυρίες οι οποίες ήταν μοδίστρες και είχαν ατελιέ με πελατεία καλή. Μου λέει, θα πας εκεί το καλοκαίρι να μην πας στο χωριό, γιατί εμείς τότε στα χωριά δουλεύαμε ατελιά. Και πήγα 2 καλοκαίρια και έμαθα πολλά πράγματα. Η μαμά μου ήξερε να ράψω. Φαίνεται πως και εκεί τα πήγαινες όταν ήταν εκεί. Αλλά εγώ όταν τελείωσα για το δημοτικό, πήγαινα στη Σεβαστής, της Μαρτάκη στην αρχή 1 χρόνο, να μάθω ράψιμο. Και μετά από το χρόνο, η Σεβαστή η χρονιά αγωνιάστηκε κιόλας. Είχαμε 1 χρόνο και αγωνιάστηκε. Κατέβηκα στη χώρα σε μια άλλη ράκτρια, την Ιωάννα την Καλογριά. Ήταν μια πολύ καλή ράκτρια και είχα μια θεία που την είχε γνωστή και μου λέει να πάω στην Ιωάννα που είναι πολύ καλή ράκτρια. Πήγαμε εκεί κοντά 2 χρόνια και είχα μου δώσει τη γεωμετρία. Και μετά έφυγα και πιάσα κι εγώ σιγά σιγά. Πρώτα στη γειτονιά και έρανα. Μια φορά την εβδομάδα και εγώ στο σπίτι. Τι κάνατε? Όλοι στο σπίτι. Σκουγκάρισμα, ξεσκόνευα, τακτοποίημα όλα τα ρούχα, τα κουράβαμε, τα κουρέγια και τα γιατί τρεκομένα. Και τα πετούσαν από εδώ και από εκεί για να φύγουν 2 λίγο να πάνε στα σπίτια τους. Και όλη την εβδομάδα κάθε μια είχε τη σειρά της και πολεμούσαν από το πρωί μέχρι το απόγευμα. Το σπίτι, τα πάντα. Τα πολύ αφήρες. Όμως εγώ ήθελα να έχω ράψιμο. Η μητέρα μου με πήγαινε σε μια ανιψιά της στο ράψιμο, στην Ελένη μας. Σήμερα έχουμε μπουγάδα, σήμερα έχουμε ζήλωμα, σήμερα έχουμε παρουσία. Κάποια στιγμή επαναστάτησα και έτσι λέω, εγώ είχα μάθει τίποτα. Ήθελα κάτι να μάθω, που δεν πήγα στα γράμματα. Και είχαμε μία, πατέρα μου είχε μία γνωστή, και
Ήταν πολύ από τη γιαγιά μου. Και πήγα στην κυρία Μονιά που ήταν ένας αξιόλογος άνθρωπος. Οπότε κάποια στιγμή ο αδερφός μου με είδε εκεί στο οργανικό και μου λέει τι κάνεις εσύ εδώ. Λέω πήγα να ψωνίσεις στο μπακάλι. Λέει ποιανό να ψωνίσεις. Της κυρίας Ανδριανής, Ανδριανή την μεγάλη κόρη. Με πήρε, ήταν τώρα εκείνος μεγαλύτερος, αλλά σου λέω εγώ τότε θα ήμουν 13 χρονών, 12, μόλις τελειώσα το δημοτικό. Εκείνος ήταν 15. Εκείνος πήγαινε στο γυμνάσιο και με συνάντησε το λοιπόν. Γιατί με τα πόδια κυκλοφορούσαν, δεν είχε συγκοινωνία. Και ήρθε, με πήγε στη Μοδίστρα και μου λέει ποια είναι η κυρία Ανδριανή, είναι η κόρη της κυρίας Άννας. Λοιπόν, εκεί που δουλεύαμε ήταν υπόγειο. Κατεβαίναμε από την αυλή με σκαλιά. Κατεβήκαμε κάτω, για τα πράγματα με τον αδερφός μου που είχα ψωνίσει και της λέει η κυρία Άννα, σας αφήνω αυτά τα πράγματα που είναι της κόρης σας, τη Μαρία, η μαμά μου δεν την έφερε εδώ για να γυρίσει στο οργανικό να ψωνίζει στις κόρες σας, στο μπακάλι και στο μανάβι, ήρθε για να μάθει μοδιστρική. Και με πήρε και φύγαμε. Και πήγα και λέω θα φύγω από την κυρία Αδαμαντία, που λέγανε την Αδαμαντία, είχαν μια νησιά οι δυο αδερφές, οι γιαγιάδες, και τις κοίταζε η ανουσιά, έπαιρνε ένα σύνταξη εκεί, με σε πληρωτός, γιατί Αμερικής. Μου λέω θα φύγω, της λέω, θεία Μαρίκα, γιατί εγώ ξέρω τώρα στις δουλειές μου στο γράψιμο, πρέπει να πληρωθώ κάπου που θα πάω. Και να μαθαίνω και να πληρώνουμε κιόλας. Ανεξάρτητα ότι εμείς βγάζαμε δουλειά και όταν η αφεντικίνα, είχαν και απέτηση να μην μας πληρώνει κανείς, επειδή μαθαίναμε την τέχνη. Όταν μαθαίναμε όχι. Όσο μαθαίναμε όχι. Και όταν τελειώναμε, που παίρναμε γεωμετρία, έπρεπε να μας δώσει γεωμετρία, έτσι το λέγανε, τα σχέδια, πώς θα το ράψουμε εμείς, πώς θα το κόψουμε, πώς όλα αυτά, την πληρώναμε στο τέλος εμείς. Μετά που τελείωσαν, έτσι και πήγαινα και τις βοηθούσα. Και με πλήρωνε και λίγα. Τρόπος του λέει. Μαθήτες από την ίδια στιγμή που άρχισα και δούλευα πήραμε μαθήτριες. Έτυχε να έχετε πολύ. Πλήρωνα και τις επλήρωνα. Γιατί ξέρανε ράψιμο να σας βοηθάνε. Βέβαια. Γιατί ξέραμε και πρέπει να πληρωθεί αυτός που πολεμά και ξέρει τη δουλειά του. Για το ράψιμο, είχατε την κυρία στην Ευαγγελία. Πολλές δασκάλισες, παιδιά, που πήγα και στο Λατσική Σεριά, Βεριά και μεγάλη τα γυναίκα ήταν. Και τότε επειδή ήταν η μητέρα μου, τα νύχα της βαμμένα, λέει τούτη είναι καλή γυναίκα, σε πάρω. Γιατί δεν τα νύχα της βαμμένα. Α, λέει τούτη δεν είναι πράγμα. Αλλά είναι και κάτι γάτες. Και τις είχε μέσα και ελιερώνανε και πρωί-πρωί θα πάω εμείς κορτσάκια να μας βάλει να καθαρίσουν. Το βράδυ της πήγαινα εγώ στα σπίτια τους. Με τα πόδια. Με τα πόδια βέβαια. Γιατί? Γιατί ήθελα να βοηθήσω να τα βγάλω πέρα και τις πήγαινα εγώ. Καθίσετε και θα σας πάμε, και παίρνα και τις κόρες μου μαζί και τις πηγαίναμε στα σπίτια τους. Όχι, δεν το μάλλονα. Μόνο άμα έβλεπα και δεν λέω, δεν το έκανες καλά. Λέγε και μου λέγανε, γιατί κυρία Νίσα. Λέω, γιατί αυτό έπρεπε να γίνει έτσι και χωρίς να μιλήσω τίποτα, έπαιρνα την καρφίτσα και μια τσιμπιά. Ήταν το ψυχο μου, δεν ξέρω, μια τσιμπιά να βάλω στο καλατέδι. Ούτε να προσβάλλω, ούτε να μιλήσω, μια τσιμπιά. Όχι να λέει το τσίγιο, λέει αυτή το σε φώναζε.
Πάντως ήταν καλές κοπέλες, φρένες. Α, δεν ήταν φρένες? Στο σπίτι τους θέλα πάνω. Γιατί ήθελα ειδικές κοπέλες, δεν ήθελα σοήρας και όλες. Εδώ στο σπίτι και καθόμουν εγώ όλη νύχτα και ετοίμαζα δουλειά και ερχόταν το πρωί 10 κορίτσια να έρθουν να κάτσουν στις σπάνιες τους να γίνει κάθε μια τη δουλειά της. Πώς τη μοιράζατε τη δουλειά, πώς τους μοιράζατε τη δουλειά? Ανάλογα με την ηλικία και με τη μάθηση της κάθε μια νύχτα. Μπαίνοντας στην πόρτα αριστερά, είχε ένα πάγκο που τον έκανε σε έναν μαραγκό και καθόταν οι μαθήτριες, οι μη ειδικευόμενες, οι αρχάριες ας πούμε. Εν πάση περιπτώσει, είχε λοιπόν ένα τραπέζι δεξιά με τις πληρωτικές μαθητρίες, οι οποίες ξέρανε από αυτά, αλλά τα πολύ καλά και σημαντικά τα έκανε διακάρδες, φταπέτα, ό,τι ήταν αυτό, το έκανε μόνη της. Δηλαδή με τα χέρια πάντα δουλεύει μαζί με τις μαθητές, πάντα ήταν δίπλα τους, δεν άφηνε να τους ξεφύγει τίποτα. Εκεί στο ράψιμο που πηγαίναμε, κρυφά μαθαίναμε. Βλέπαμε τη δασκάλια μας, βλέπαμε τις μεγάλες που είχαν πληρωτικές και ξέραμε, πηγαίναμε σπίτι και ράβαμε τι βρισκάμε. Σας κρύβανε, προσπαθούσαν να μην σας δείξουν καλά για να αργήσετε? Όχι. Μας προσέφεραν σαν τα μάτια τους. Ναι. Γιατί περίμεναν από εμάς να βάλουμε τα φορέματα να αφήσουν όνομα και όχι να... Αφήναν όνομα? Βέβαια. Κυκλοφορούσε δηλαδή στοιχείο? Καλύτερη, η δεύτερη στοιχείο καλύτερη. Είχε τόσο πολλή δουλειά που δεν έβγαινε η δουλειά. Δεν έβγαινε. Έδιωχνε πελάτησες και στο τέλος έκαναν νυχτέρια. Δηλαδή, κάθε βράδυ, όποτε υπήρχε ανάγκη να παραδώσουν για την τάδε περίπτωση κάτι, έκαναν νυχτέρι. Βάζαμε το μαγκάλι μέσα στη μέση, με πυρήνα τότε. Είχαμε τσουβάλια με πυρήνες έξω στην αυλή σε ένα υπόστεγο και ανάβαμε και καθόμαστε και εγώ μου άρεσε πάρα πολύ να μένω με τα κορίτσια στα νυχτέρια. Πάρα πολύ μου άρεσε. Διότι λέγαμε ιστορίες, λέγαμε πράγματα, ψήναμε κάστανα. Και στο τέλος δεν άφηνα τη μαμά νύχτα να πηγαίνει το κάθε κορίτσι στο σπίτι του. Δηλαδή μπορεί να τελειώναμε και 4 και 5 η ώρα το πρωί. Εκείνη την ώρα έπρεπε να τα συντορέψει τα παιδιά, δεν μπορούσε να πάει μέσα στη νύχτα. Και πήγαινα κι εγώ μαζί της. Και μου άρεσε πάρα πολύ αυτό. Εκείνη ήταν βέβαια εξαντλημένη, δεν το καταλάβαινε, πήγαινε να κοιμηθεί στα σχολείο αύριο κτλ. Αλλά εμάς μας άρεσε. Και αυτά τα νυχτέρια είχαν πάρα πολλές ωραίες ιστορίες. Γιατί και η μαμά μας έλεγε για τα παιδικά της χρόνια και οι μαθητές είχαν κάτι να πούνε. Και πήρα το τελευταίο και μου λέει να κατηνάλει πάρε το μανίκι. Με αυτό το μανίκι θα κόβεις μανίκι. Μου είχε ρίξει τα βασικά χάρια από της. Γιατί έμενα μαζί της, στα ξενύχτια της, στα ώρα της ήμουνα παρούσα. Ακόμα και όταν φτιάχναμε το σπίτι ήμουνα σαν μάνα μου, σαν παιδί της με είχε. Πέρασα θαυμάσια να είναι αυτορατικός άνθρωπος. Δεν μπορώ ποτέ να τη σκέφτομαι και να τη λέω ακόμα και στο λεπτό. Εσύ είναι καλά να πούμε. Περάσαμε εκεί ωραία στο ράψιμο, ωραία παρέα. Πολλές φορές στα νυχτέρια, γιατί ράγαμε το βράδυ, δεν είχαμε ρεύμα και με τη λάμπα και με ένα λουξάκι, έτσι λουξ τα λέγανε τότε. Και μέναμε εκεί όταν ήταν άσχημος ο καιρός. Τη νύχτα όλη? Τη νύχτα, όχι ότι ράγαμε όλη τη νύχτα. Αλλά κοιμόμαστε εκεί, όπως είχε ένα κρεβάτι εκεί που είχαμε
το χώρο του ατελιέ και κοιμόμαστε έτσι όλες στη σειρά και το τι γινόταν το βράδυ κοιμόμαστε, περισσότερη ώρα γελούσαμε και παίζαμε ένα μεταξύ μας. Και ωραία χρόνια και δύσκολα και εντάξει, ωραία. Μάθαμε, εγώ έμαθα πάρα πολλά από εκεί και κέντημα και ράψιμο και ωραία, περάσαμε πολύ. Η μαθητεία στη μοντιστρική δεν ήταν απλώς, όπως είδαμε, μια διαδικασία εκμάθησης τεχνικών, αλλά μια πορεία γεμάτη προκλήσεις, πολλές ώρες δουλειάς και καθήκοντα. Οι σχέσεις μεταξύ δασκάλας και μαθητριών ήταν βασισμένες στις προσδοκίες και τα ζητήματα ηθικής, που αποτέλεσαν υπόβαθρο για τη διαμόρφωση των πρώτων βημάτων στον επαγγελματικό χώρο. Τα ζητήματα πληρωμής και η αμοιβή εργασίας που συχνά ανέκυπταν ως αμφίπλευρα διλήμματα μας δείχνουν τη σπουδαιότητα της αναγνώρισης της αξίας του κόπου και της εμπειρίας. Πέρα από τις δυσκολίες, μας έχουν αφηγηθεί στιγμές ψυχαγωγίας σε κάποια ατελιέ όπου η δασκάλα πήγαινε με τις μαθήτριες εκδρομές. Η κυρία Κατίνα μας είχε περιγράψει ξεναγήσεις στο βόρειο τμήμα του νησιού και ήταν πρωτόγνωρο για τις μικρές μαθήτριες του χωριού της, και η κυρία Ζωή μας είπε ότι πήγαιναν εκδρομή σε εξωτικά μέρη όπου έστρωναν στην ύπαιθρο τα φαγητά τους. Η μεταφορά γίνονταν με το κάρο του αγρότη συζύγου της. Οι αναμνήσεις που αφηγούνται όσες βίωσαν αυτή την πορεία μιλούν λοιπόν για μια εποχή γεμάτη σκληρή δουλειά, αλλά και για ανεκτήμητα μαθήματα ζωής και συντροφικότητας. Για τη δουλειά που παρουσιάσαμε, δουλέψαμε τόσο εγώ, Φιλομήλα, όσο και η Καλλιόπη, η Αρετή, η Χρυσή, η Ναυσικά, η Ελένη και η Ειρήνη, που ήταν στην ομάδα εργασίας, και η Μακέλα, η οποία μας βοήθησε. Σας ευχαριστούμε. Θα συνεχίσουμε λίγο στο θέμα της εκπαίδευσης με την τυπική εκπαίδευση, που θα μας την παρουσιάσει από την ομάδα της ΟΠΙΚΑ, τα Αντιδικές, η Γεωργία Μούκα. Γεωργία Σακούμη. Καλησπέρα από την ομάδα προφορικής ιστορίας Καλυθέα της Διπιών, από τη Γεωργία Μούκα, από τη Χαρά Γεωργιάδη, από το Δέντε Τσούκα και από το Γιάννη το Σίμω. Ακούσαμε πάρα πολλά και ενδιαφέροντα από τις προηγούμενες ομιλήτριες σε σχέση με την εκπαίδευση και τον εργασιακό βίο της γυναίκας μοντίστρας. Θα συνεχίσουμε λίγο να ασχοληθούμε με την τυπική εκπαίδευση της μοντίστρας. Να ανοίξω την παρουσίασή μας. Η πρώτη γενιά των μοντιστρών, με πιο συνηθισμένο τρόπο εκπαίδευσής τους, την άτυπη μαθητεία, όπως ακούσαμε και στις προηγούμενες ομιλίες, δηλαδή τη μαθητεία δίπλα σε δασκάλες, μοντίστρες ή σε μικρά εργαστήρια, αντιμετώπισε ιδιαίτερες δυσκολίες. Την ίδια περίοδο όμως, η μοντιστρική ήταν απόλυτα συνδεδεμένη με τις κοινωνικές δομές της εποχής, όπως την τάξη και την οικογένεια, και άρχισε να καταχωρείται κοινωνικά ως γυναικεία τέχνη, ακολουθώντας τον έμφυλο καταμερισμό της εργασίας και οριοθετώντας έτσι το ρόλο της γυναίκας και τις δουλειές που της αντιστοιχούσαν μέσα σε ένα συγκεκριμένο κοινωνικό περιβάλλον. Παράλληλα όμως, με την άτυπη μαθητεία υπήρξε και η τυπική μαθητεία, κυρίως μέσα από τις σχολές οικοκυρικών, που λειτουργήσαν στις μεγάλες πόλεις, εκπαιδεύοντας χιλιάδες κορίτσια. Ας ακούσουμε το απόσπασμα αφήγησης της κυρίας Μελέτη, που μας μιλάει για τη μητέρα της, που μαθήτευσε στη Χαροκόπιο σχολή. Μου για πρώτη φορά στη ζωή της χρειάστηκε να δουλέψει εκείνο το διάστημα. Θυμήθηκε την ραπτομηχανή της, που τότε έπαιρνε μαθήματα
στο χαροκόπιο για κοπτική ραπτική και να σας δείξω και το δοκίμιό της που μάθαινε, πώς να τα φτιάχνει. Αξίζει να αναφέρουμε πως σύμφωνα με το πρόγραμμα της Χαροκοπίου Ανωτέρας Οικοκυρικής Σχολής που ιδρύθηκε το 1933, η σχολή περιέλαμβανε κάποιες βασικές γνώσεις ραπτικής και κοπτικής, αλλά οι μαθήτριες δεν εκπαιδεύονταν για να γίνουν επαγγελματίες μοδίστρες. Η μητέρα της κυρίας Μελέτη, που ακούσαμε την αφήγηση, θυμήθηκε τη ραπτομηχανή της όταν χρειάστηκε για βιοποριστικούς λόγους. Δεν ασκούσε τη μοδιστρική ως επάγγελμα. Σκοπός λοιπόν των οικοκυρικών σχολών ήταν να προετοιμάσουν τις γυναίκες με βασικές δεξιότητες για τον οικοκυριό, για τη ζωή στο σπίτι και την οικογένεια και να ενισχύσουν τη σημασία του παραδοσιακού τους ρόλου στην ελληνική κοινωνία, πάντα όμως στον αθέατο ιδιωτικό χώρο του σπιτιού. Επίσης, στη μεταπολεμική Ελλάδα λειτουργήσαν και δημόσιες τεχνικές σχολές ραπτικής με έμφαση όχι πια στη μαθητεία, αλλά στην επαγγελματική κατάρτιση, χρηματοδοτούμενες από το κράτος ή από διάφορους διεθνείς οργανισμούς, όπως ο ΟΗΕ ή ο Διεθνής Οργανισμός Εργασίας, που στόχευαν εν μέρει στην ενδυνάμωση της γυναικείας απασχόλησης. Μεταξύ αυτών ήταν και οι σχολές οικοκυρικών του ΑΕΔ, Οργανισμός Ανάπτυξης Επιχειρηματικότητας και Δημόσιας Εκπαίδευσης τότε. Ακολουθεί το απόσπασμα αφήγησης της κυρίας Χρύσα Βούρα, που αναφέρεται στην εκπαίδευσή της σε σχολή του ΟΑΕΔ και στην υποχρεωτική εργασία των κοριτσιών. Με γράφει σε μια σχολή του ΟΑΕΔ, η οποία ήταν ομπελοκήπους. Έχω φτάσει ήδη 14,5 πλέον όταν άνοιξε η σχολή, οπότε μπορούν να μου κολλήσουν και ένσημα. Στη σχολή μου κολλάγανε ένσημα ανηλίκου. Ήταν υποχρεωτικό από τη σχολή να πηγαίνουμε σε εργοδότη. Ήταν υποχρεωτικό να δουλεύουμε. Επιδοτούνταν οι εργοδότες. Μας έπαιρναν, ήμασταν κουτάβια. Μας έπαιρναν και τους βγάζαν όλη τη λάτζα εκείνες τις εποχές και είχαν τις άλλες που ξέραν τη δουλειά να προχωράνε τη δουλειά. Το πρωί λοιπόν πιάναμε 7 η ώρα δουλειά. 7 με 7,5 πιάναμε. Αναλόγως που ήσουνα. Μπορεί και 8. Δουλεύαμε μέχρι τις 4 και μετά στις 5 άρχισε το μάθημα της σχολής ή 5,5 και τελείωνε στις 9. Το σημαντικό στο απόσπασμα αυτό που διαβάσαμε είναι πως μία δομή δημόσια όπως ο ΑΕΒ ευνόησε την εργασία ανηλίκων κοριτσιών μέσω της υποχρεωτικής πρακτικής εξάσκησης. Στην Αθήνα επίσης λειτουργήσε και η λέσχη εργαζομένου κοριτσιού, η λεγόμενη ΛΕΚ, που ήταν εκπαιδευτική και κοινωνική δομή. Ένα από τα πιο σημαντικά τμήματα της λέσχης ήταν η πρακτική εκπαίδευση στις τεχνικές δεξιότητες της ραπτικής και της μοδιστρικής, που είχαν μεγάλη ζήτηση τη δεκαετία του 50. Αξιοσημείωτο όμως είναι ότι η λέσχη εργαζομένου κοριτσιού, εκτός από τις επαγγελματικές δεξιότητες, προσέφερε και πολιτιστικές και κοινωνικές δραστηριότητες, προσπαθώντας να δημιουργήσει ένα δίκτυο υποστήριξης και αλληλεγγύης μεταξύ των γυναικών της εργατικής τάξης. Ας ακούσουμε το απόσπασμα αφήγησης της κυρίας Κομματά για τη λέσχη εργαζομένου κοριτσιού. Εκεί πέρα πηγαίνανε απογευματινές ώρες, γιατί ήμασταν όλοι εργαζόμενα από μικρά, πολύ μικρά. Άλλωστε το λέει, λέσχη εργαζομένου κοριτσιού, ΛΕΚ. Και πηγαίναμε και δωρεάν μαθήματα ό,τι θέλει κάθε μήνα παρακολουθήσει. Υπήρχε ραπτική, υπήρχε για πλέξιμο, μας δείχνανε, υπήρχε που βγάζανε και πατρόνα ακόμα και κομμωτική, ό,τι ήθελε κάθε μία. Αυτό ήταν στη Σοφοκλέου, δεν ξέρω τώρα τι είναι. Εσείς τι κάνατε? Εγώ μάθαινα ραπτική και έμαθα ραπτική εκεί.
Ας δούμε σύντομα τώρα πώς αποτυπώνεται η αντίληψη της κοινωνίας για τη γυναίκα μοδίστρα τη συγκεκριμένη ιστορική περίοδο στον καθημερινό λόγο. Καθώς η παραδοσιακή μαθητεία σιγά σιγά αρχίζει να υποχωρεί και η κατάρτιση απέκτησε πιο οργανωμένο χαρακτήρα, καθιερώνεται στον καθημερινό λόγο η έκφραση μοδιστρούλα, σηματοδοτώντας ένα μικρό μεταβατικό βήμα της κοινωνικής αντίληψης για τη γυναίκα μοδίστρα. Εάν θυμηθούμε ότι μέχρι τότε ο όρος που χρησιμοποιόταν για τις κοπέλες οι οποίες κάναν άκριβη μαθητεία ήταν μοδιστράκι. Η λέξη λοιπόν μοδιστρούλα, γεμάτη τρυφερότητα πλέον και χαρά, αποπνέει ένα θετικό παιχνιδιάρικο αέρα και δείχνει τη γυναίκα μοδίστρα με μια πιο γλυκιά και λιγότερο αυστηρή εικόνα, χωρίς βέβαια να υποτιμά την αξία ή τη δεξιοτεχνία της. Και όπως τραγουδούσε και ο Αγάπιος Στομπούλης το 1958, όταν σε πρωταντίκρισα γλυκιά με λαχρινούλα, αμέσως σε κατάλαβα πως είσαι μοδιστρούλα. Τώρα, με την αστικοποίηση και τη βιομηχανοποίηση του 20ου αιώνα, οι ανάγκες για εξειδικευμένα επαγγέλματα αυξάνονται και αυξάνεται και μαζί τους συζήτηση για επαγγελματίες μοδίστρες. Η μοδίστρα αρχίζει να αποκτά σιγά σιγά επαγγελματική αναγνώριση και κοινωνική καταξίωση. Ακολουθεί το απόσπασμα αφήγησης της κυρίας Ναχαλιώτη για την εργασιακή και κοινωνική της καταξίωση ως μοδίστρα. Πήγα στο δημοτικό, αφού σταμάτησα το δημοτικό λόγω βλακείας, τι άλλο μπορούσα να κάνω? Να πάω στη μοδίστρα. Τότε οι μοδίστρες δεν υπήρχαν έτοιμα ρούχα, σε κάθε γωνία υπήρχε μοδίστρα. Λοιπόν, πρέπει να πάω κάπου. Μου λέει, μα δεν πάω, δεν το έπρεπε. Κάτι πρέπει να μάθει. Όμως και εγώ δεν μου άρεσε να κάθομαι έτσι στο σπίτι. Θα πάω στη μοδίστρα, θα γίνω μοδίστρα. Μοδίστρα. Να σας πω, αυτή την τέχνη που την έμαθα, μου βγήκε σε καλό. Γιατί μετά άνοιξα μαγαζί δικό μου, έργα πράγματα, τα πουλούσα. Δεν μετάνιωσα που έγινα μοδίστρα, αλλά μετάνιωσα γιατί είχα τις δυνατότητες να σπουδάσω και αυτό με πειράζει σε όλη μου τη ζωή πάντα. Είναι ένας καημός που δεν περνάει. Πήγα στη μοδίστρα, στην κυρία Ουρανία, Θεός χωρέστρο, 5 μαθήτριες είχε. Δεν υπήρχαν τότε έτοιμα, πολύ καλή μοδίστρα ήταν. 5 μαθήτριες στη σειρά. Δουλεύαμε, τη δουλειά που έβγαζε αυτή η γυναίκα δεν λέγεται, era πολύ όμορφα. Έμαθα το ράψιμα εκεί. Μετά μεγάλωσα, έφυγα. Μπήκα πήγαινα και δούλευα στην Αθήνα στον κύριο Γεωργίου που είχε οικοτεχνία που ράβαμε έτοιμα ρούχα. Ποδιές, ρόμπες, ξέρετε, διάφορα. Εκεί δούλεψα πολλά χρόνια μέχρι που παντρεύτηκα, ήταν ένας πολύ καλός. Γιατί όπου πήγαινα τα αφεντικά ήταν αμόρφωτοι, αστοιχείωτοι, σε βλέπα σαν σκουπίδι. Δεν θα σταθούμε στα τελευταία λόγια, γιατί ούτως ή άλλως το αναφέρανε και προηγουμένως οι ομιλήτριες για το τι αντιμετώπιζαν οι μοδίστρες στην εργασιακή τους σχέση με τα αφεντικά. Ειδικότερα τώρα στη δεκαετία του 60, η μετάβαση από τη μοδιστρούλα στη μοδίστρα με μη κεφαλαίο ήταν μια σημαντική κοινωνική αλλαγή. Η μετάβαση αυτή σχετίζεται κυρίως με τη δημιουργία επαγγελματικών σχολών οπτικής, ραπτικής και ατελιέ, που αποτέλεσαν σημαντικό μηχανισμό για την εκπαίδευση των γυναικών και την τεχνική εξέλιξη της μοδιστρικής. Στην Αθήνα, σε περιοχές όπως η Οδός Ερμού και στις Παρόδους, στην Οδό Στουρνάρη, στα Εξάρχεια, στη Σίνα, στις παρυφές Κολονακίου, στη Φωκίωνος Νέγρη, λειτουργήσαν πολλές ιδιωτικές σχολές ραπτικής και μοδιστρικής και εργαστήρια ατελιέ, ραφής γυναικείων φορεμάτων, ανδρικών ενδυμάτων, ασπρορούχων, καπέλων, παιδικών ενδυμάτων και βαπτιστικών. Ας αφήσουμε όμως να μιλήσουν οι μαρτυρίες για τις σχολές αυτές. Ακούμε το απόσπασμα αφήγησης της κυρίας Ευαγγελίας Διαμαντίδου για τη Σχολή Μοδιστρικής Μαγκή. Μάλλον δεν το ακούμε, σας το διαβάζω. Η Μαγκή ήταν κοπτική ραπτική πατρονίστ. Ναι, αυτή ήταν επιπληρωμή, ήταν ιδιωτική σχολή και ήταν 6 μήνες. Επειδή είχε προηγηθεί και η άλλη, η οποία κάναμε όμως ράψιμο κτλ., εντάξει, μια χαρά. Δεν με ενδιέφερε ποτέ.
έβγαινες με ένα πτυχίο, κανένα δίπλωμα ραπτικής έβγαινες. Και μπορούσες να ασκήσεις το επάγγελμα. Ναι, το οποίο επάγγελμα έλεγα πως δεν θα το ασκήσω ποτέ. Δεν μου άρεσε. Τελικά ήρθε όμως ο καιρός, γιατί τότε το έλεγε ο πατέρας μου. Μάθε τέχνη κι άστινε και όποτε τη χρειαστείς πιάστηνε. Ήρθε ο καιρός και στη σωτηρία δούλεψα όλα τα χρόνια ραπτική. Στο γραφείο του νοσοκομείου. Είχαν προηγηθεί βέβαια πάρα πολλές δουλειές πριν από αυτό. Και συνεχίζει η κυρία Αθηνά Πατέλη για την οικοσχολή ραπτικής Τσοπανέλη. Πήγε στη σχολή της Τσοπανέλη στην Αθήνα. Ήταν από τις καλύτερες σχολές τότε μοδιστρικής και εκεί βγήκε μοδίστρα. Ας πούμε, πώς το λένε, όχι απλώς εμπειρική, μπορούσε να βγάζει πατρόν, μπορούσε να φτιάχνει μοντέλα και μπορούσε να φτιάχνει ένα ρούχο από την αρχή μέχρι το τέλος. Ήξερε και την κοπτική, δηλαδή. Αυτές λοιπόν ήταν οι σχολές οι ιδιωτικές, στις οποίες σχολές ιδιωτικές κοπτικής ραπτικής δεν πρέπει να μας διαφεύγει το γεγονός ότι δεν ήταν προσβάσιμες για τις ασθενέστερα οικονομικές κοινωνικές τάξεις, είτε λόγω υψηλών διδάκτρων για την εποχή εκείνη, είτε λόγω επιπλέον οικονομικών υποχρεώσεων. Ας ακούσουμε λίγο την κυρία Γκογούλη που μας μιλάει για τη φοιτηση της αδελφής της σε ιδιωτική σχολή. Και μετά έγινε η αδελφή μου μοδίστρα. Α, για πείτε μας. Η αδελφή μου πήγε και έβγαλε την επαγγελματική σχολή στην Αθήνα. Πώς λεγόταν, θυμάστε, η σχολή? Επαγγελματική όμως, έτσι. Πού ήταν αυτή η σχολή? Ήτανε κάπου, πού είναι η Χέ, κάπου εκεί. Ναι. Στην Ακαδημία σε πάνω. Ναι. Έβγαλε τη σχολή. Ήταν μια άριστη μοδίστρα, εξαιρετική. Εκεί πληρώνανε για να μάθανε. Α, ήταν ιδιωτική σχολή. Ναι. Και πόσο καιρό πήγε η αδελφή σας, θυμάστε? Νομίζω 3 χρόνια. Τόσο πολύ. Αλλά βγήκε αστέρι. Η σχολή αυτή, όταν πήγε η αδελφή σας, 3 χρόνια λοιπόν επιπληρωμή. Το απόσπασμα αφήγησης της κυρίας Βάσο Λυπημένου για τη σχολή μοδιστρικής μας εξηγεί για τα επιπλέον έξοδα που ήταν αναγκασμένες οι μαθήτριες να πληρώνουν όταν ακολουθούσαν αυτή τη σχολή. Βελουδάκης, ήταν στο Σύνταγμα, Βελουδάκης, είναι γνωστό. Πήγα στο Βελουδάκη 2 χρόνια. Ο πρώτος χρόνος ήταν design, σκίτσο και τέτοια χρωματολογία που μάθαινε στα υφάσματα. Δεν έκανες πατρόν. Το δεύτερο χρόνο έμπαινε στο πατρόν, όμως ήταν πολύ υψηλού επίπεδου η μάθηση. Δηλαδή, έπρεπε να πας και 2 ταξίδια στο Παρίσι για να δεις από κοντά πώς γίνεται η haute couture και εγώ δεν πήγα φυσικά γιατί δεν είχα χρήματα. Αν και δούλευα παράλληλα. Πήγε ο πατέρας μου, με έγραψε στη σχολή γιατί ήμουν μικρή, ήμουν 15-16 χρονών. Πολύ μικρή ήμουνα. Η μοδίστρα πλέον αναγνωρίζεται ως επαγγελματίας με καλύτερους μισθούς από τις άλλες γυναικείες δουλειές της εποχής. Οι μοδίστρες, οι ράπτρες και οι εργάτριες συνθέτουν ως εργαζόμενες μια ιεραρχική κλίμακα στην κοινωνία που στην κορφή της βρίσκεται η μοδίστρα γιατί διαθέτει το μέσο παραγωγής, δηλαδή τη ραπτομηχανή και το χώρο του εργαστηρίου. Στην κοινωνία η μοδίστρα είχε αναλάβει και ένα κοινωνικό ρόλο που δεν πρέπει να παραβλέψουμε, προσφέροντας όχι μόνο ρούχα, αλλά και μια σειρά από κοινωνικές και πολιτισμικές υπηρεσίες που διαμόρφωναν την καθημερινή ζωή. Ειδικά στις μικρότερες πόλεις ή γειτονιές της Αθήνας, οι μοδίστρες θεωρούνταν σημαντικές προσωπικότητες, καθώς οι δεξιότητές τους ήταν καθοριστικές για την καθημερινότητα των ανθρώπων. Χαρακτηριστικά είναι τα λόγια από το τραγούδι της Ρένας Βλαχοπούλου στην ταινία του Γιάννη Δαλιανίδη, «Η Παριζιάνα», το 1969. Είναι τα βάσανα πολλά, η κάθε μια της μου κολλά και με τα λόγια τα πικρά της με πληγώνουν. Και τα νευράκια κάθε μιας, το ξέρει όλος ο ντουνιάς, πάντα οι καημένες οι μοδίστρες τα πληρώνουν.
Και η παρουσίασή μας θα κλείσει με το απόσπασμα αφήγησης της κυρίας Χρύσας Βούρα από τη δουλειά της ως εκπαιδευόμενη σε οίκο, που με τόση γλαφυρότητα μας κάνει να νιώσουμε λίγο όλες μας μοδίστρες. Λοιπόν, τον πρώτο χρόνο, η πρώτη μου δουλειά ήταν στην κυρία Σταυρούλα. Τη θυμάμαι ακόμα, δεν θα την ξεχάσω. Είναι χειμώνας και φτιάχνουμε στριφώματα. Έχουμε αρχίσει να ράβουμε στο χέρι στριφώματα. Η μουσελίνα τότε την πιάναμε στο χέρι και στρίβαμε το χέρι μας και έστριβε το ύφασμα και το ράβαμε το τελείωμα κάτω. Μια φούστα, επειδή η μουσελίνα είναι πάρα πολύ ψηλό ύφασμα, μια φούστα μουσελίνας μπορεί να είχε 10 μέτρα ύφασμα, 10 μέτρα στρίφωμα. Η μαμά μου έλεγε ότι κοιμόμουν τη νύχτα και έκανα το χέρι μου έτσι. Γιατί ο αγώνας για μια καλύτερη ζωή των γυναικών μοδιστρών χτίστηκε με βελονιές και υδρότα την ημέρα και με όνειρα και ντυμένα με βελονιές της νύχτας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.